Πολλοί χρησιμοποιούν την επιστήμη για να εναντιωθούν στον Θεό, αλλά στην πραγματικότητα το θαυμαστό με την επιστήμη είναι πως αν έχεις μια ταπεινή καρδιά, ο Θεός θα σου φανερωθεί μέσω αυτής και θα σου δείξει ποιος είναι. Αυτό που βλέπεις είναι η λαμινίνη. Οι λαμινίνες είναι μια οικογένεια πρωτεϊνών. Αποτελείται από 3 συστατικά που σχηματίζουν αλυσίδες και αυτή η πρωτεΐνη συγκρατεί τα κύτταρά μας ενωμένα για να μας διαμορφώσει σε ένα πλήρες όν. Χωρίς αυτήν, κυριολεκτικά, θα είχαμε καταρρεύσει. Δεν είναι απίστευτο? Το υλικό που συγκρατεί τα σώματά μας, που συγκρατεί τις μεμβράνες των σωμάτων μας, που συγκρατεί το δέρμα πάνω σου, έχει το σχήμα του σταυρού. Και μάλιστα ο σταυρός αποτελείται από 3 συστατικά που μας υπενθυμίζει την τριαδικότητα του Θεού, πως ο ένας δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς τον άλλο. Υπάρχει αυτός πριν από κάθε τι και αυτός τα πάντα συγκρατεί για να μπορούν να υπάρχουν. Ένα άλλο ενδιαφέρον γεγονός είναι πως η λαμινίνη είναι ένα από τα πρώτα πράγματα που αναπτύσσονται σε ένα έμβριο που μπορούν να δουν οι γιατροί. Υπάρχει αυτός πριν από κάθε τι. Πόσο θαυμαστός δημιουργός.